σας παρουσία εδώ. Πράγματι, το Εργατικό Κέντρο Κεφαλονιάς και Ιθάκης πήρε αυτή την πρωτοβουλία για τη συγκρότηση της Επιτροπής Ελληνική γενικμένη και ισορροπημένη επίθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Κεφαλαίου και της συνέντευξης κυβέρνησης και επιτρέψαμε να επαναλάβω το γενικό πλαίσιο και τις γενικές κατευθύνσεις που βεβαίως επικαιροποιήθηκε και με τη συγκρότηση της Επιτροπής, αλλά βεβαίως έχει να κάνει και με τη συνέχεια και τις δράσεις που είχαμε και όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα και από τη δράση μας και με την εμπειρία που είχαμε και από τους σεισμούς, βεβαίως και από την Επιτροπή Αγώνα Φορέων εδώ της Κεφαλονιάς. Βεβαίως λοιπόν, σε αυτές τις δύσκολες και σύνθετες συνθήκες και στιγμές που περνά αυτή τη στιγμή η εργατική λαϊκή οικογένεια, οι συνταξιούχοι, οι άνεργοι, οι νέοι και οι νέες, από την γενικευμένη επίθεση που δέχονται από Ευρωπαϊκή Ένωση, κυβέρνηση και μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους σε όλα τα επίπεδα και σε όλες τις πλευρές της ζωής τους, ένα από τα βασικά όπλα του αγώνα μας είναι η εργατική, ταξική, λαϊκή αλληλεγγύη. Η Κεφαλονιά και η Ιθάκη έχουν την εμπειρία της Επιτροπής Αγώνα Φορέων, όπως είπα, που λειτουργεί στους σεισμούς οργανώνοντας τη διοικητική πάλη του λαού ταυτόχρονα με τα πρακτικά μέτρα αλληλεγγύης και ανέδειξε πραγματικά πως σε τέτοιες συνθήκες αναδεικνύεται το ταξικό κριτήριο που έχουν οι ταξικές δυνάμεις και που αναδείχθηκε μέσα από αυτή την ίδια την ταξική αλληλεγγύη, την ίδια τη διανομή αυτής της βοήθειας που δεν είχε να κάνει μόνο με τη διαφορία, αλλά είχε πανελλαδική εμβέλεια. Τα λαϊκά στόματα λοιπόν, συγκεκριμένοι στο τελευταίο δημοψήφισμα που ψήφισαν με το ναι είτε όχι, αλλά βεβαίως και με την ψήφιση του τελευταίου μνημονίου, που αν θέλετε είναι σε μια κατάσταση παγωμάρας, αμφισβήτησης γενικότερης, αδράνειας. Δεν θα πρέπει να δώσουν λευκή επιταγή στην κυβέρνηση και πρέπει να συνεχίσουν τη δράση τους μέσα από τα συνδικάτα, τους συλλόγους, μέσα από την οργανωμένη πάλη και να πάνε κόντρα και στο νέο μνημόνιο που ψηφίζουν κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ναι, βεβαίως και τα υπόλοιπα κόμματα, σύσσωμα και τα 5, Ευρωπαϊκή Ένωση, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και πρέπει να είναι έτοιμα να δράσουν σε μια ενδεχόμενη χρεοκοπία. Η βάβαρη επίθεση σε βάρος του λαού τη στηρίζει βεβαίως το σύνολο των δυνάμεων του Ευρωμονόδρομου. Τα προβλήματα του λαού θα πάρουν το επόμενο διάστημα δραματικές διαστάσεις και εδώ στο νομό μας, ενώ είναι ανοιχτές ακόμα οι πληγές του σεισμού, άστεγοι, μη καταβολή επιδομάτων ενοικίων, κτηριακές υποδομές σε σχολεία, νοσοκομεία και χώρους δουλειάς, οδικό δίκτυο, πολιτιστικά μνημεία, κρεμότητα αντισημικού ελέγχου και θωράκισης, με οικονομικές συνέπειες για τα λαϊκά στόματα πολύ συγκεκριμένες. Αγώνας λοιπόν τώρα για να ακυρώσουμε στην πράξη τα σχέδια πτώχευσης του λαού. Να μην επιτρέψουμε να κυριαρχήσει ο φόβος, η παρέτηση κάτω από το βάρος των μεγάλων πράγματι δυσκολιών. Με προτεραιότητα την κάλυψη των αναγκών, όπως είπαμε, μαζεύοντας τρόφιμα, φάρμακα και τα λοιπά παιδικές τροφές, να οργανώσουμε την παρουσία μας παντού. Να αποτρέψουμε τις παρεμβάσεις μας με την αλληλεγγύη μας καθώς και με την ηλική βοήθειά μας, να μην υπάρξουν συνθήκες απόλυτης εξαθλίωσης στους ανθρώπους μας. Να μην μείνει κανένα παιδί χωρίς δωρεάν βοήθεια στα μαθήματά του. Να αξιοποιηθούν υποδομές και να διεκδικήσουν υποδήλια, ώστε όλοι να έχουν φαγητό, κανείς να μην μείνει πεινασμένος. Με παρεμβάσεις, δράσεις, να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας στη ζωή με οργανωμένο και μαζικό τρόπο. Και εδώ να σημειώσουμε ότι υπάρχει τεράστια ευθύνη τόσο όσον αφορά την κυβερνητική βουλευτή του νομού, όσο που αφορά το κομμάτι με τις δημοτικές αρχές ο Δήμος σε Κεφαλονιά και Ιθάκη, βεβαίως και η Περιφερειακή Αρχή Ιωνίων Νήσων, γιατί καλλιέργησαν όλο το προηγούμενο διάστημα το ρεαλισμό της υποταγής και της ενσωμάτωσης. Όχι μόνο δεν διεκδίκησαν και δεν διεκδικούν τα αναγκαία για το λαό της Κεφαλονιάς και του νησιού, αλλά στηρίζουν την κοινή προσπάθεια των δυνάμεων και του ναι και το όχι που εκφράστηκε στο τελευταίο δημοψήφισμα, στηρίζουν όλη αυτή την πολιτική των δυνάμεων που ψήφισε και ψηφίζει και στην πρώτη φάση και στη δεύτερη φάση τα μνημόνια διαρκείας. Πήραμε λοιπόν σαν Εργατικό Κέντρο Κεφαλονιάς και Ιθάκης στην πρωτοβουλία, συγκροτήσαμε αυτή την επιτροπή με κεντρικό σύνθημα κανένας μόνος το απέναντι στα προβλήματα που δημιουργεί η επίθεση κυβέρνησης Ευρωπαϊκής Ένωσης και Κεφαλαίου. Θα αναφέρω συνολικά και εμπλουτίστηκε δηλαδή και από τη σύσκεψη και από τους υπόλοιπους και από τους Επιτροπή Αγώνα της Λιβαθός το συνεχτικό διεκδικητικό πλαίσιο πάλης. Πρέπει να διασφαλιστεί άμεσα η πληρωμή στην ολότητά του των μισθών των εργαζομένων εδώ και τώρα. Χορήγηση του επιδόματος ανεργίας σε όλους τους εγγεγραμμένους ανέργους.
χορήγηση των προνοιακών επιδομάτων από τις αρμόδιες επιτροπές που θα λειτουργούν μόνιμα τοπικά χωρίς να απαιτείται μετακίνηση στην Πάτρα ή αλλού. Να μην επιτρέψουμε τη μείωση ακόμα και αυτών των πενιχρών επιδομάτων. Άμεση καταβολή στο σύνολό τους. Χορήγηση του επιδόματος ανεργίας σε μικρούς επαγγελματίες και εμπόρους, σε αυτοαπασχολούμενους που έκλεισαν τις επιχειρήσεις τους. Να καταβληθούν οι επιδοτήσεις και οι εξωτικές αποζημιώσεις για τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Καμία απόλυση, ούτε υποχρεωτική άδεια άνευ αποδοχών για τους εργαζόμενους με πρόσημα της εξελίξης και το capital control που επέβαλε η συγκυβέρνηση Ευρωπαϊκή Ένωση και το κεφάλαιο. Να διασφαλιστεί πλήρως η καθολική παροχή υγείας και φαρμάκων χωρίς καμία επιβάρυνση για το λαό με ευθύνη της κυβέρνησης. Καμία περικοπή στα δημόσια νοσοκομεία. Πλήρης τελέχωση σε νοσοκομεία Αργοστολή και Ματζαβινάτιο, κέντρα υγείας Ιθάκης και Σάμης, αγροτικά ιατρεία και ΕΚΑΒ, δωρεάν για το μακροθετική περίθαλψη για όλους τους ανέργους χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Καμία πληρωμή ή συμμετοχή των ανέργων σε υγειονομικές, φαρμακευτικές και προνοιακές παροχές. Κάλυψη όλου του νομού με επαρκή τακτικά δρομολόγια, λεωφορείων κτλ. 50% έκπτωση για τις τοπικές μεταφορές στο Προθήμιο Αργοστόλου Λιξούρη και βεβαίως για την εκτοπλογική μετακίνηση και επαναλειτουργία της γραμμής Σάμης Πάτρας. Δωρεάν μετακίνηση για όλους τους ανέργους σε όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς, σε όλες τις πόλεις και στα χωριά, χωρίς χρονικούς όρους και προϋποθέσεις. Να εξασφαλιστούν εστίες για τους φοιτητές των ΤΕΗ και της ΑΕΝ Ιωνίων Νήσων και δωρεάν φαγητό και μετακίνηση εντός και εκτός του νομού. Να μην μείνει κανένας βρεφονιπιακός και παιδικός σταθμός, καμία σχολική επιτροπή χωρίς τα απαραίτητα χρήματα και λειτουργικά έξοδα και καμία δομή και σχολείο χωρίς το απαραίτητο προσωπικό. Ένα γεύμα στο σχολείο για όλους τους μαθητές. Πλήρη κάλυψη των κενών στα σχολεία, λειτουργία πρόσθετης ενισχυτικής παντού. Πάγωμα των δόσεων για φόρους, στεγαστικά και καταναλωτικά δάνεια. Πάγωμα των πληρωμών για φως, νερό, τηλέφωνο, καμία διακοπή συνδέσεων. Να διασφαλιστεί καλής ποιότητας πόσιμο νερό, και έχουμε εδώ σοβαρό πρόβλημα και στα Αργοστόλη, και επάρκεια για όλο τον νομό. Διαγραφή χρεών για λογαριασμούς, καταναλωτικά δάνεια όλων των ανέργων. Να σταματήσει η ειδικοποίηση του εργαζομένου κεφαλονιάς. Να σταματήσει η ειδικοποίηση των εκτάσεων του ΤΑΙΠΕΔ, τόσο στα ράγια στον πόρο, και να γίνει νέο σχολικό συγκρότημα στα υπαλληλικά, να οικοδομηθούν κρατικές κατοικίες για τη δωρεάν διαμονή των νέων χαμηλόμισθων των δημοσίων υπαλλήλων και των εργατών και γενικά όλες οι εκτάσεις όπως το τραπεζάκι και το μετόχι να αποδοθούν στο λαό στο οποίο ανήκουν. Ειδικά για το